Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον αυτοκινητόδρομο 16 που διαπερνά τη Βρετανική Κολομβία, τη δυτικότερη περιοχή του Καναδά και τις περίεργες και άλυτες εξαφανίσεις γυναικών που συμβαίνουν εκεί. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Ο δρόμος που εκτείνεται για σχεδόν 725 χιλιόμετρα σε όλη την καναδική επικράτεια και έχει γίνει διάσημος για μια φαινομενικά μακάβρια αλήθεια. Για τουλάχιστον 50 χρόνια οι γυναίκες εξαφανίζονται κατά μήκος αυτού του δρόμου. Ο αυτοκινητόδρομος 16 είναι επίσης γνωστός ως αυτοκινητόδρομος των δακρύων, λόγω των εξαφανίσεων που συμβαίνουν σε αυτό τον δρόμο. Αν και επίσημες πηγές υποδηλώνουν ότι ο αριθμός των θυμάτων είναι περίπου 20, ο πραγματικός αριθμός θα μπορούσε εύκολα να είναι διπλάσιος και σε ορισμένες εκτιμήσεις δίνουν ότι μπορεί να έχουν σκοτωθεί ως και 600 γυναίκες. Ο αυτοκινητόδρομος καλύπτει μια σημαντική βιομηχανική διαδρομή από το Prince Rupert στην πόλη του Prince George στη Βρετανική Κολομβία και πολλοί άνθρωποι χρησιμοποιούν τον δρόμο. Τα λείψανα πολλών θυμάτων έχουν ανακαλυφθεί, ενώ πολλές άλλες περιπτώσεις αγνοούμενων γυναικών παραμένουν άλυτες ακόμη και σήμερα. Πολλά από τα θύματα της λεωφόρου των δακρύων είναι αυτόχθονες γυναίκες και κορίτσια. Τι συμβαίνει σε αυτό το κομμάτι του δρόμου και ποιος σκοτώνει αυτές τις γυναίκες? Φαίνεται ότι οι συνηθισμένοι ένοχοι είναι τουλάχιστον μερικώς υπεύθυνοι για αυτούς τους θανάτους. Αρκετές που εξαφανίστηκαν ήταν σεξεργάτριες ευάλωτες σε διάφορους κινδύνους. Πολλοί άνθρωποι που δεν είναι ντόπιοι και δεν θα αναγνωρίζονταν εύκολα χρησιμοποιούν το δρόμο και μεγάλα τμήματα της διαδρομής είναι έρημα. Με περίπου 23 περιοχές των πρώτων εθνών στην περιοχή του αυτοκινητόδρομου 16, οι αυτόχθονες κοινότητες έχουν βιώσει τις πιο καταστροφικές απώλειες. Αντίθετα, η βασιλική καναδική έφυπη αστυνομία υποβαθμίζει τον αριθμό των δολοφονιών και εξαφανίσεων, υποδηλώνοντας ότι μόνο 18 άνθρωποι σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια των ετών μεταξύ 1969 και 2006. Ωστόσο, οι ομάδες των ηθαγενών υποστήριξαν ότι ο αριθμός των θυμάτων περιορίστηκε σε συγκεκριμένες τοποθεσίες κοντά στον αυτοκινητόδρομο. Από την άλλη πλευρά, μια διεθνής μη κυβερνητική οργάνωση, η Human Rights Watch, επιβεβαίωσε ότι η Βρετανική Κολομβία κατέγραψε τον υψηλότερο αριθμό ανεξιχνίας των δολοφονιών ηθαγενών γυναικών στο Καναδά. Η βασιλική αστυνομία ξεκίνησε τις έρευνές της για τους φόνους και τις εξαφανίσεις το 1981. Ωστόσο, η σειρά δολοφονιών και εξαφανίσεων κατά μήκος της λεωφόρου των δακρύων συνεχίστηκε αμείωτη παρά τις ερευνητικές πρωτοβουλίες. Στη συνέχεια, η αστυνομία της Βρετανικής Κολομβίας δημιούργησε το πρόγραμμα IPANA το 2005 στο πλαίσιο της μονάδας ανυπολόγιστων ανθρωποκτονιών για την επίλυση των υποθέσεων λεωφόρου των δακρύων. Το έργο έλαβε το όνομα σε αναφορά από τη λέξη των Ίνουιτ για τη θεά των πνευμάτων που καθοδηγεί τις ψυχές στη μεταθάνατο ζωή. Το IPANA έδωσε κάποια όθηση στη διαδικασία έρευνας και έφερε πολλά κοινά σημεία στις υποθέσεις. Ανεξάρτητα από το αν περιλαμβάνονταν στις έρευνες του έργου IPANA, οι εξαφανίσεις συνεχίστηκαν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Το εντυπωσιακό στοιχείο του σχεδίου IPANA επικεντρώνεται συγκεκριμένα σε 3 σημαντικές προϋποθέσεις για την ένταξη υπό έρευνα περιπτώσεων. Τα θύματα πρέπει να ήταν γυναίκες και να συμμετείχαν σε δραστηριότητες υψηλού κινδύνου, παράλληλα με την ανακάλυψη κατά μήκος της Εθνικής Οδού 16. Επιπλέον, οι αυτοκινητόδρομοι 97 και 5 συμπεριλήφθηκαν επίσης στο πεδίο εφαρμογής της έρευνας. Η ιστορία της Τζέσικα Πάτρικ, θύματος των άλυτων εξαφανίσεων στη λεωφόρο των δακρύων, έδειξε πως τέτοια περιστατικά τραυματίζουν τα μέλη της οικογένειας. Μετά την έναρξή του, το πρόγραμμα IPANA ήταν σε θέση να εντοπίσει 9 θύματα που αγνοούνται ή δολοφονούνται κατά μήκος της Εθνικής Οδού 16 μεταξύ 1989 και 2006. Η αστυνομία περιλάμβανε επίσης ένα σύστημα ανάλυσης συνδέσμου βίου εγκλήματος, το οποίο βοήθησε στον εντοπισμό περισσότερων θυμάτων. Οι γυναίκες που εξαφανίζονται κατά μήκος λεωφόρου των δακρύων είτε βρέθηκαν νεκρές ή δεν βρέθηκαν ποτέ.
Εν μέσω των αντιπαραθέσεων σχετικά με τις έρευνες για τις περιπτώσεις δολοφονημένων ή αγνοούμενων θυμάτων, υπάρχουν κάποια θετικά στοιχεία και μερικές από αυτές τις υποθέσεις έχουν λυθεί. Για παράδειγμα, η Κόλιν Μακμίλεν έφυγε από το σπίτι της οικογένειάς στη Βρετανική Κολομβία τον Αύγουστο του 1974 για να επισκεφτεί τη φίλη της. Τα λείψανα της Κόλιν ανακαλύφθηκαν μετά από 1 μήνα από την εξαφάνισή της και τα στοιχεία του DNA καταδίκασαν τον κατά συρροή δολοφόνο Bobby Jack Fowler ως το δράση του εγκλήματος. Παρομοίως, οι έρευνες για τη δολοφονία της Μόνικα Τζακ, θύματος σε ηλικία 12 ετών, αποκάλυψαν επίσης ότι ο δολοφόνος ήταν ένας 67χρονος, ο Γκάρι Τέιλορ Χάντλερ. Αυτές είναι οι εξαιρέσεις όμως και πολλές περιπτώσεις αγνοούμενων δολοφονημένων γυναικών κατά μήκος της Εθνικής Οδού 16 παραμένουν άλυτες μέχρι και σήμερα. Ο πατέρας ενός θύματος της λεωφόρου των δακρύων της Τζέσικα Πάτρικ, ο Μάικ Μπάλζερ, φιλοξενεί πολλές σκέψεις στο μυαλό του για τους πιθανούς λόγους πίσω από την εξαφάνιση και τη δολοφονία της κόρης του. Θα παρατηρήσει πολλές άλλες περιπτώσεις όπως η Τζέσικα που εξακολουθούν να αναζητούν απαντήσεις. Πολλοί ειδικοί και ντόπιοι έχουν επισημάνει τις πιθανές αιτίες για την εξαφάνιση των γυναικών στον αυτοκινητόδρομο 16. Το πρώτο ζήτημα είναι προφανές στην έλλειψη μεταφορών για τις αυτόχθονες κοινότητες που ζουν κατά μήκος της Εθνικής Οδού. Ως εκ τούτου, οι νέοι από τις αυτόχθονες κοινότητες είναι πιο πιθανό να κάνουν οτοστόπ σε άλλα μέρη για να επισκεφθούν τους φίλους και την οικογένειά τους. Μια άλλη πιθανή αιτία για την εξαφάνιση των γυναικών κατά μήκος της Εθνικής Οδού 16 αναφέρεται στην απομονωμένη τοποθεσία. Οι άνθρωποι έχουν δηλώσει ότι μπορεί να οδηγείτε για 15 λεπτά κατά μήκος του αυτοκινητόδρομου χωρίς να συναντήσετε άλλο αυτοκίνητο ή άλλο άτομο. Από την άλλη πλευρά, το μαλακό έδαφος που υπάρχει στις πλευρές του αυτοκινητόδρομου παρέχει μια ιδανική επιλογή για τους δράστες να κρύψουν τα εγκλήματά τους. Επιπλέον υπάρχει και ο κίνδυνος να επιταχύνουν τη διαδικασία αποσύνθεσης, κάνοντας έτσι τους εγκληματίες να αισθάνονται πιο σίγουροι ότι δεν θα τους πιάσουν. Μερικά από τα μέλη των οικογενειών των θυμάτων έχουν επισημάνει την αμέλεια της Καναδικής Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης και της αστυνομίας. Οι ηγέτες των αυτόχθονων κοινοτήτων και των κοινοτικών ομάδων περιπολίας έχουν εκφράσει τη θλίψη τους για την αμέλεια στην έρευνα για το θάνατο και τις περιπτώσεις αγνοούμενων που αφορούν αυτόχθονες γυναίκες. Η έκκληση για δικαιοσύνη για όλα τα θύματα της λεωφόρου των δακρύων μεγαλώνει κάθε μέρα. Κάποιος θα ανατριχιάσει με τη σκέψη ότι θα χάσει τον αγαπημένο του σε τέτοιες ατυχείς περιστάσεις. Οι οικογένειες των θυμάτων συγκεντρώνουν δύναμη και υποστήριξη από όλα τα μέτωπα για να ζητήσουν δικαιοσύνη για τα εξαφανισμένα μέλη της οικογένειάς τους. Ας ελπίσουμε ότι με το καιρό περισσότερες από αυτές τις υποθέσεις θα λυθούν και ελπίζουμε ότι με τον καιρό αυτοκινητόδρομος 16 θα γίνει πιο ασφαλής και δεν θα είναι πια γνωστός ως η λεωφόρος των δακρύων. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια, δεν πιστεύετε ότι συμβαίνει σε αυτόν τον αυτοκινητόδρομο και χάνονται τόσες γυναίκες. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι και θα τα πούμε την επόμενη φορά.